Κύριε Χατζηνικολάου, μου ειδοποιούν από το γραφείο μου ότι κατά τη διάρκεια της συζήτησης που έχετε, κάποιος προσκεκλημένος σας, ο κύριος Μπαξεβάνης, δημοσιογράφος της κρατικής τηλεόρασης, αναφέρθηκε στο πρόσωπό μου κατά τρόπο ο οποίος μπορεί να δημιουργήσει παρεξηγήσεις και να θεωρηθεί ως επίθεση και μάλιστα αήθης. Μετέφερα ήδη απάντηση συνεργάτου σας. Δεν ξέρω τι μεταφέρατε. Ξέρω ότι όλοι γνωριζόμαστε στον τόπο αυτό. Εγώ δεν έχω μπει στην πολιτική ούτε ανεπάγγελτος, ούτε ανέστιος. Και μόνο να χάσω έχω από την ενασχόλησή μου με την πολιτική. Λοιπόν, η σύζυγός μου, όπως ξέρετε, είναι κόρη μιας πολύ γνωστής επιχειρηματικής οικογένειας και είναι συνδικαιούχος στους λογαριασμούς της μητέρας της μετά τον θάνατο του πατέρα της. Αυτό μετέφερα. Αυτά δεν έχουν καμία σχέση με τη δική μου προσωπική περιουσία και δεν έχουν καμία σχέση με τη δική μου διαδρομή. Είναι προϊόν επιχειρηματικής δραστηριότητας πολλών δεκαετιών. Τα ονόματα, τα πρόσωπα και οι καταστάσεις είναι πασίγνωστα και ιδίως σε μια κοινωνία όπως η κοινωνία της Θεσσαλονίκης. Και θα παρακαλούσα τέτοιου είδους αναφορές και υπενιγμοί να μην γίνονται, διότι ο καθένας έχει το πρόσωπό του, το όνομά του και τη διαδρομή του. Ποιος υπενιγμός είναι, κύριε Αντιπρόεδρε? Είπατε, αν μου έχουν μεταφέρει σωστά αυτά που είπατε, γιατί δεν σας άκουσα ο ίδιος, ναι, ότι υπάρχουν πολιτικοί που έχουν στους λογαριασμούς τους πολλά χρήματα. Αυτό που είπα, κύριε Πρόεδρε, είναι ότι στο Ελληνικό Κοινοβούλιο υπάρχουν πάρα πολλοί Έλληνες βουλευτές, οι οποίοι είναι εκατομμυριούχοι. Ναι, υπάρχουν και πολλοί δημοσιογράφοι, κύριε Μπαξεβάνη, που είναι εκατομμυριούχοι και θα χαρώ αν συμφωνήσουμε στην εκπομπή σας σήμερα να αναρτήσουμε στο διαδίκτυο και τα πόθεν έσχες των δημοσιογράφων. Λοιπόν, συνεχίζω λοιπόν ότι είπα, κύριε Πρόεδρε. Ας συμφωνήσουμε λοιπόν να έχουμε ένα κεκτημένο από τη συζήτηση. Αύριο θα το προσθέσω στο υποψήφιση νομοσχέδιο. Πολύ καλά θα κάνετε. Ότι το πόθεν έσχες των δημοσιογράφων, όπως και των δικαστικών λειτουργών και όλων όσων επηρεάζουν άμεσα ή έμεσα το δημόσιο βίο, θα αναρτάτε στο διαδίκτυο. Είναι πρόταση τροπολογίας της κυρίας Αράπογλου που λέει να γίνεται δειγματοληπτικός έλεγχος κάθε χρόνο. Είναι πρόταση τροπολογίας, προς τη Βουλή των Ελλήνων κατατέθηκε και αιτιολογική έκθεση, να γίνεται δειγματοληπτικός έλεγχος στους Έλληνες βουλευτές για το πόθεν έσχες. Δεν χρειάζεται να γίνεται δειγματοληπτικός, να γίνεται καθολικός. Μακάρι να το κάνετε καθολικό. Καθολικός έλεγχος. Αλλά επειδή οι δημοσιογράφοι, οι επιχειρηματίες και άλλοι παράγοντες που έχουν πολύ μεγαλύτερη δύναμη από τον βουλευτή, που υφίσταται μεγάλες πιέσεις και ταλαιπωρείται. Αλλά δεν ψηφίζουν νομοσχέδια στη Βουλή οι δημοσιογράφοι. Δεν έχει σημασία. Διαμορφώνουν κοινή γνώμη. Και όταν τους δίνει βήμα, κύριε Μπαξεβάνη, όταν τους δίνει βήμα η κρατική τηλεόραση με το χρήμα του ελληνικού λαού. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείτε. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείτε τους δίνει χρήμα η κρατική τηλεόραση. Έχουν την υποχρέωση. Δεν σας καταλαβαίνω, κύριε. Έχουν την υποχρέωση να λένε στον ελληνικό λαό και αυτή την κατάστασή του στην Ωραία. Εδώ λοιπόν θα πω στον ελληνικό λαό, είναι ο νόμος 3904 23 Δεκεμβρίου του 2010 που αμνηστεύεται, αφαιρείται κάθε ποινική δίωξη από ανθρώπους οι οποίοι μπορούν να έχουν καταχραστεί λεφτά από ελληνικές τράπεζες όπως η Πρώτον. Σε μένα απευθύνεστε. Σε εσάς απευθύνομαι, δεν έχετε υπογράψει. Μπορεί να έχω υπογράψει ως υπουργός. Μάλιστα. Έχετε κάνει νόμο, κύριε Βενιζέλο, προχθές. Κάνατε, κύριε Βενιζέλο, κάνατε νόμο που σας αμνηστεύει όλους τους υπουργούς οικονομικών από το 1997 μέχρι σήμερα για ό,τι έχετε κάνει σχετικά με τις ελληνικές τράπεζες. Το κάνατε ή όχι? Κύριε Μπαξεβάνη, είστε ελλιπώς ενημερωμένος. Η ρύθμιση αυτή αφορά τον τρόπο με τον οποίο κατατίθενται τα διαθέσιμα του ελληνικού δημοσίου για λόγους συστημικής ευστάθειας του τραπεζικού συστήματος. Αφήστε πώς το ονομάζουμε. Δώσατε στην Πρώτον 120 εκατομμύρια παρά τις αντιρρήσεις του λογιστηρίου του κράτους. Αυτό το βαφτίσατε συστημική ευστάθεια. Δεν έχω διάθεση να διακόψω τον κύριο Πάγκαλο, αλλά επειδή έχετε μία ροπή επιθετική βλέπω. Σας λέω το εξής. Καταρχήν είμαι δημοσιογράφος. Είμαι δημοσιογράφος και έχω δικαίωμα να έχω οποιαδήποτε ροπή επιθετική. Δεν είπατε κάτι εν τη ρήμη του λόγου σας. Έχετε μια επιθετική σχεδίαση. Και σχεδίαση. Σχεδίαση. Αυτό με προσβάλλει που λέτε σαν δημοσιογράφο. Αυτό που λέτε με προσβάλλει σαν δημοσιογράφο. Με προσβάλλει σαν δημοσιογράφο. Σας απαντώ. Σας μιλάω με ντοκουμέντα. Σας μιλάω με έγγραφα που έχετε υπογράψει. Τι είπατε? Σας μιλάω με ντοκουμέντα, με έγγραφα τα οποία έχετε υπογράψει, με νόμο που κάνετε, που αυτοαμνηστεύετε προκαταβολικά και μου λέτε ότι έχω συστημική και σχεδιασμένη επιθετικότητα απέναντί σας. Ακούστε. Λοιπόν, το ελληνικό δημόσιο είχε διαθέσει στη συγκεκριμένη τράπεζα 350 εκατομμύρια και έπρεπε να τα προστατεύσει. Ναι.
και δεν μπορούσε να την οδηγήσει σε κατάρρευση για να χάσει όλα τα χρήματα. Γιατί θα την οδηγούσε σε κατάρρευση, δεν καταλαβαίνω. Διότι δεν θα είχε τη δυνατότητα να συνεχίσει να λειτουργεί με νόμιμη άδεια. Και τώρα τι έκανε, ανέλαβε τα χρέη της. Ελεύθερη αγορά δεν έχουμε να καταρρεύσει. Το δημόσιο. Γιατί αυτή η προτίμηση, κύριε Μην αλλάζετε θέμα. Το δημόσιο είχε υποχρέωση να εγγυηθεί και να καταβάλει τις καταθέσεις έως 100.000. Με τα χρήματα που θα έδινε για να εγγυηθεί τις καταθέσεις έως 100.000, εγγυήθηκε συνολικά τις καταθέσεις της τράπεζας. Γιατί δεν εγγυάστε τη δυνατότητα του... Το συγκεκριμένο θέμα το είχε αποκαλύψει η Ελευθεροτυπία με ρεπορτάζ της κυρίας Μπουγάτσου. Το συγκεκριμένο θέμα το είχε αποκαλύψει, όπως λέτε, υπερηφάνως η Ελευθεροτυπία και απάντησα στην Ελευθεροτυπία. Βεβαίως και μάλιστα πολύ υποτιμητικά και νόμο που σας επιθετικά. αμνηστεύει προκαταβολικά και εσάς και όλους τους υπουργούς που ασχολήθηκαν με τις τράπεζες. Δεν μας πάρει 2 τριγώνια. Δεν αμνηστεύει κανέναν. Δίνει το δικαίωμα στον Υπουργό να καθορίζει το πώς κατατίθεται τα διαθέσιμα του ελληνικού δημοσίου. Ο Υπουργός στην ελεύθερη αγορά να κανονίζει πώς θα διατεθούν τα λεφτά στην πρώτον και αν θα ευνοηθεί ο κύριος Λαβρεντιάδης ή αν δεν θα ευνοηθεί. Κύριε Βαξεβάνη, δεν έχετε αίσθηση των μεγεθών. Τα διαθέσιμα. Όχι, δεν έχω, δεν έχω. 120 εκατομμύρια τέτοια αίσθηση δεν έχω. Δεν έχετε. Τα διαθέσιμα εκείνη τη στιγμή ήταν 12 δισεκατομμύρια. Σύμφωνα με το μέγεθος της κάθε τράπεζας έπρεπε να γίνει. Είχατε εισήγηση διαφορετική. Εισήγηση διαφορετική είχατε το λογιστήριο του κράτους. Η εισήγηση ήταν παράνομη. Α, ήταν παράνομη. Παράνομη ήταν η εισήγηση του λογιστηρίου. Και ξέρετε γιατί κοιτάξτε να εγγυηθείτε το εισόδημα των δανειζόμενων από τις τράπεζες. Ήταν παράνομη για το λόγο ότι τα απόρριτα έγγραφα βρέθηκαν να δημοσιεύονται στην Ελευθεροτυπία. Για να δημιουργηθεί πρόβλημα η αποκάλυψη είναι παράνομη. Ευστάθεια στις τράπεζες. Ευστάθεια της τράπεζας θα πείτε που κύριε Βενιζέλο. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή ξέρετε τι έχετε κάνει. Ο κύριος Λαβρεντιάδης έχει καταχραστεί 51 εκατομμύρια όπως λένε οι εισαγγελείς. Αυτά τα διερευνάει η δικαιοσύνη. Όχι, είναι στο ακαταδίωκτο. Έχετε ψηφίσει νόμο τον 3904 με βάση τον οποίο δεν υπάρχει καμία δίωξη εναντίον του αν επιστρέψει τα λεφτά. Μην βιάζεστε. Το έχετε κάνει ή όχι? Αυτά να τα ρωτήσετε στον εισαγγελέα του Αριού Πάγου να σας απαντήσει. Εσάς ρωτάω, εσείς πήρατε τηλέφωνο. Εγώ δεν πήρα τηλέφωνο. Εγώ δεν πήρα τηλέφωνο για να απαντήσω για το τι κάνει ο εισαγγελέας του Αριού Πάγου. Όχι, ποιος εισαγγελέας, κύριε Βενιζέλο. Έχετε ψηφίσει ένα νόμο. Έχετε ψηφίσει ένα νόμο. Δεν χειρίστηκα τον νόμο εγώ, κύριε Βαξεβάνη. Με βάση τον οποίο όποιος καταχραστεί λεφτά και τα επιστρέψει, έχει το ακαταδίωκτο. Μπορώ να μιλήσω. Δεν γνωρίζω ποιος είναι ο νόμος στον οποίο αναφέρεστε. Λοιπόν, δεν παρενέβη στην εκπομπή αυτή για να συζητήσω γενικά πολιτικά θέματα, διότι είναι επαρκέστατη η εκπροσώπηση της κυβέρνησης από τον κύριο Πάγκαλο. Έτσι, παρενέβη γιατί έγινε μία αναφορά προσωπικού χαρακτήρα, η οποία μπορούσε να δημιουργήσει εσφαλμένες εντυπώσεις. Αυτές ήθελα να τις άρω και παρενέβη γι' αυτό. Με την ευκαιρία δεν μας απαντάτε και στα υπόλοιπα. Όχι, δεν θέλω να σας απαντήσω με την ευκαιρία στα υπόλοιπα, θα απαντήσει ο κύριος Πάγκαλος. Κύριε Βενιζέλο, κύριε Πρόεδρε, ευχαριστούμε για την παρέμβαση. Γεια σου, Ευαγγέλη.